Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που από έναν γέρο έμπορο τα αγόρασα στα Αλγέρι. Θυμάμαι ως τώρα να ήταν το γέρο Παλαιοπόλη, όπου έμοιαζε με μια παλιά ελαιογραφία του Γκόγια, ορθοπλάι σε μακριά σπαθιά και σε στολές σκισμένες, να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει, κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιον άνθρωπο δικό το έχει σκοτώσει. Ο Δον Βασίλειος σκότωσε μ' αυτό τη Δόνα Τζούλια, την όμορφη γυναίκα του, γιατί τον απατούσε. Ο Κόντε Αντώνιο μια βραδιά το δύστιχο αδερφό του, με το μαχαίρι του το εδώ κρυφά δολοφονούσε. Ένα σαράπι στη μικρή ερωμένη του από ζήλια, και κάποιος ναύτης Ιταλός σε ένα γρεκόλοστρόμο, χέρι σε χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου, αυτό μου φέρνει δρόμο. Σκύψε και δες το μια γυρά και ένα οικόσιμο έχει. Είναι ελαφρύ, για πιάσε το, δεν πάει ούτε ένα κουάρετο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις. Πόσο έχει? Μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρ' το. Ένα στιλέτο έχω μικρό στη ζώνη μου σφιγμένο, που η ιδιοτροπία με έκανε και το έκανα δικό μου. Κι αφού κανέναν δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μη καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Σκύψε και δες το μια γυρά και ένα οικόσιμο έχει. Είναι ελαφρύ, για πιάσε το, δεν πάει ούτε ένα κουάρετο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις. Πόσο έχει? Μόνο φράγκα 7, που το θέλεις πάρ' το.